Βραζιλιάνε, τι κάνεις ρε? Και συζητούσαμε λίγο νωρίτερα. Πάλι αυτό τι κάνεις εκεί εσύ ρε? Για γίνω λίγο Μαρσέλο. Μαρσέλ. Πατσα. Μα hello. Έχω γράδο πως το κουνάς. Οκ, shit, δεν τώρα. Σήκωσε λίγο, Αντώνη. Σήκωσε λίγο. Και θα θέλαμε να μας πείτε τι γίνεται σχετικά με το άλλο που συγκρίνουμε και με τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Διαβάζω εδώ ότι ο μέσος κατώτατος μισθός στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι διπλάσιος από τον κατώτατο μισθό στην Ελλάδα. Αυτό δίνει τα στοιχεία. Δεν θα σας λέξω απλά και μόνο αυτό που θα ήθελα να σας πω είναι το εξής, ότι από τα στοιχεία που για το μέσο Ευρωπαίο Κοίτα κλείβεις για να μην σε δουν οι γονείς. Μαλάκα, μην τραβάς ρε μαλάκα. Γιατί, φοβάσαι. Χρήστο, τι είναι αυτό ρε? Τι είναι αυτό? Χόρτο. Μια αρίγανη μου κάνει ρε μαλάκα. Μύρισε. Μαύρο φαίνεται, μπάφο. Γεια. Δίκτυα ρε. Αμίλησε ρε μαλάκα. Βγάλε λίγο. Παιδιά, μην μπερδεύετε, το καφέ είναι το τσιγάρο και το πράσινο είναι το, ξέρετε, το καλό το πράγμα. Ξέρετε, εσείς μόνοι σας. Μαρσέλ, πού να σου πιάνος ρε? Έλα, σηκώστε τα λίγο, Αντώνη. Για πες τίποτα ρε, τι είναι αυτό? Δεν ξέρω ρε μαλάκα. Για γίνα μία. Έτσι μου ήρθε. Φίλε, γαμάει Θα το βάψεις μετά ρε? Δεν ξέρω, μπορεί να βάλω λίγο. Τι χρώμα? Μπορεί να βάλω λίγο κόκκινο. Στα σουτιέν. Δεν τι το έκανες string ρε μαλάκα. Το σκέφτηκα ρε μαλάκα. Λες ότι θα βγει καλό. Μπορεί, δεν ξέρω. Για γίνα. Σκάσει μαλάκα. Κοίτα πως είμαι όλο μπογιά. Υποφέρετε το μέλλον της πατρίδας σας. Χολμπάν, σ' αρέσει ρε? Χολμπάν, τι είπες εσύ ρε? Γιατί τι ψευδόνιμο έχεις? White. Ναι. Άμα σε γαμίσω μαλάκα. Το είχα πει και εδώ και μου λες εδώ το Μαρσέλ. Εδώ κινδυνεύουμε από αυτόν τον κύριο που βλέπετε. Νομίζω ότι είναι μπάτσος ή ασφαλίτης, κάτι τέτοιο. Και τώρα την έχουμε γαμίσει άμα μας πιάσει. Κοιτάξτε τη φάτσα του να την ξέρουμε. Χριστό, φύλακα σε. Κρύψε το μαύρο σας, είπα, έρχεται ο φύλακας, θα μας πιάσει. Κάθε νοικοκυριό από το 2005 χρωστούσε 19.600 ευρώ έναντι 15.000 το 2000. Μαλάκα θα το δαπιστεί από μεσόλο. Ω, δεν έχεις, πες μας κάτι. Τι να σου πω, είναι τέλειο. Ωραία, σ' αρέσει, χωρίς πλάκα τώρα. Δυσκολεύεται να πληρώνει. Και αδερφός σου τι έκανε ο αδερφός σου, γαμάτο. Εμείς το έχουμε να κρίνουμε.
Με το πώς και το δικό μου το κάνει. Ναι. Του το είπα του μαλάκα. Και με το δικό μου. Να τώρα βλέπουμε το Wisdom D. Άρη πίσω από τα δέντρα Diok που αντίγραψαν από τους Heroes. Είναι ηλίθιες. Και τώρα το δικό μας. Να και ο καλός μας κύριος Βίλακας. Έλα. Έχει το μούχα το βελάκι. Αυτό είπε όχι ρε μαλάκες. Moço, io adoro, mano. Eu adoro você tá duas tá bem. Io che adoro, chiedi non fa. Εδεκτάρε. Όχι το χέρι, να το σβήσει ρε. Ah, spero το σβήσει. Να το σβήσει ρε μαλάκα. Moço ρε, ω. Moço, ορίζει. Άμα πει να το σβήσουμε μόνοι μας. Να μην το χαλάσει. Άιτα εγώ πολλιά θα. Εγώ μου φίλε σε ζωνά πιμάδια. Παρανομία, ούστρε. Παλιόπαιδο, τι κάνεις εδώ εσύ. Γραμμάω. Α, όχι βρίσκεσαι. Για να το γεμίσει όλο αυτό. Για δες εδώ το γραφίστα μας, δες. Να το γεμίσει όλο, Σκάλα μπροστά. Έλα. Μέχρι εδώ. Ρίτζι, δούλευε. Ναι, εδώ. Παλιόπαιδο. Είσαι τα φούτα που έχει. Πήγε ρε. Τον είναι Βραζιλιάνικο. Funciona no carinho, não, duas calças. Λοιπόν παιδιά, δείτε πως έχει γίνει ο Ενίας. Έχω κουραστεί τώρα μαλάκα, άσε με, έβαφα όλη μέρα. Άσε να κοιμηθώ λίγο. Λοιπόν, Ρίτζι. Να κάνω το αλλιώς ρε φίλε. Εδώ. Cai cazzo ora. Τόσο. Χιφσαράπ. Το μαύρο. Όχι μαλάκα μου στάξε εδώ πέρα η μαλακία. Δεν πειράζει, τα καλή με τζέσκα. Αυτός θέλει να τραβήξει. Εδώ τον Βραζίλ, βάφει κόκκινο. Δεν έχει. Την κοκκινίλα. Φέρτε εσύ εδώ. Έφαξε, αλλά δεν πειράζει. Θα το κάνουμε ρε μαλάκα. Εδώ. Τράβα. Σόνι, πότε τσάπαν μέρθει ώρα ρε μαλάκα. Δεν έχουμε τελειώσει. Μαλάκα, θα μ' αφήσεις να κάνει και εγώ λίγο ρε μαλάκα. Μην πού να πει καλά αυτός μόνο το τύχο, Είναι τι έπιασε. Κάτι κάναμε. Γεια. Δύο τράγωσα τέλος. Μωρά. Ο Αντώνης ήταν ρε. Για να τον πιάσω ο Αντώνης.
Και τι σου είπε? Τρώμε μια γόμενα ξανθιά. Κοίτα, κατάλαβα τι δεν πάθει να ακούσει. Όλοι ήταν όλα πράσινα. Μια γόμενα ξανθιά. Ναι. Δεν ήταν ο Αντώνης ρε, μια γόμενα ξανθιά. Ήταν ο... Wow. Για δείτε, για Μάια. Το καλύτερο πράγμα. Ο Ρασιονέας ξαναμπαίνει στη δουλειά. Κυρίες και κύριοι. Μαρσέλ, τι χρώμα είναι αυτό? Τσιμανιά. Σου ζήτησα από πριν αλλά δεν μ' άκουσα. Εδώ ο Καράφλας ζωγραφίζει. Έλα κάνε και μου λίγο τις περιές ρε. Κοιτάς την καλλιτεχνία μου ρε. Άι, στο διάλογο εσύ ρε, Καράφλα. Πάμε τον άλλον από εδώ. Τον πούστη. Όχι λέω ρε μαλάκα. Το πούστη ρε, το πούστη με το χρώμα. Δεν φαίνονται αυτά. Εντάξει. Ρωσιάν, κάνε και τις αλλαγές ρε. Τι κάνεις ρε, πούστη. Τι τούτα έχει όλα. Ω, θα πέσουν την 9, να μην σου το πω. Τι τούτα έχει. Βάζω τα χρώματα. Ω, 9! Άντε πόσο ρε. Τρώματα είναι 9 πως τον πιάνουν. Τρώματα είναι 9 πως τον πιάνουν. Και αυτό εδώ τι γραμμή της δίνουμε. Ποια γράμμα? Εδώ τη μαύρη από κάτω. Αυτή είναι εδώ, τη δίνουμε. Ρίτζε, Θανάση. Κοιτάει από εδώ. τις δίνουμε. Όχι ρε μαλάκα. Σλέρβες. Το ζήτανε και... Ναι, κοιτάνε μαλακιά να... Τι είναι αυτός ρε, εξωγήινος. Μίλα ρε, δεν βλέπω κεφάλι εγώ. Αυτή είναι φουστίτσα. Ούστρε, πούστητες όλοι σας. Καράβλα! Μου βγαίνει ahí. Μαύρο. Το μπουφάν. Έλα. Μαύρο σπρέι, πλάκα. Κάτσε, πήγε από κάτω, στάσου. Πήγε ρε μαλάκα από εδώ. Φύγε ρε βλάκα. Το αποσπάζει, μάλλον. Του Βραζιλιάνου, καλό βγήκε ρε μαλάκα. Ναι, τα. Αυτή μπορεί να πρέπει να την κόψουμε μαλάκα. Τι λέγεις Μαύρο. Λέγεις Μαύρο. Ο Βιβίλος. Γκουτσέ! Σιγά σιγά Πού va? Δεν γυαλίζει, δεν γυαλίζει. Μαλάκα εκεί. Μαλάκα καλύτερα από όλα έχει βγει αυτό μαλάκα από το Βραζιλιάνο. Ναι ρε, μα αφού έχει κίτρινο και κόκκινο ρε μαλάκα. Πολύ γαμάτα χρώματα. Παιδιά όλα καλά είναι, ειδικά τις μαύρες γραμμές.
Se pierde και ο κόκτης. Βραζιάνε. Βραζίλ, πέτα μία το μαύρο. Από πορτοκάλι. Ξέρω τους σκέδου. Ωραία τζεφ. Δεν έχει άλλο μαύρο. Γιατί στάζει έτσι αυτή η μαλακία, ρε. Ωραία τζεφ. Κοίτα Στάζει αυτή, στάζει. Θα τσόει με χτέ πορτοκάλι. Εντάξει. Κάνω. Τι να το πάτε. Μαλάκα, τι μαλακία στάζει. Θα τραβήξουν λίγο το τέτοιο ρε μαλάκα να πούμε. Έλα εδώ. Έλα, κάνε τι κάνεις. Κάνε τι δεν το τράβηξε. Επειδή δεν έχουμε λεφτά για μπαταρίες, έτσι το κάνουμε με δυναμό. Γυρνάμε Αυτό δεν σε τραβάει τώρα. και δουλεύει. Τώρα μες το. Βιτζί! Ωραία, κάνε άκρη να δούμε. Μην το χρήσετε. Το πράσινο, το κάνω. Γαμάει έτσι, σε κάμερα γαμάει. Γαμάτα, ναι. Πάρ' το. Ποια από εκεί. Πάμε πιο πίσω να το πάρουμε εδώ. Ποιος φαίνεται ρε φίλε όλο. Γαμάτα μαλάκα. Χρήστο. Με μπόι ρε μαλάκα. Ο αρχηγός μας, ο Σπυριάνος. Κάτω πατήσει ακρού. Τραβάμε. Λοιπόν, έχουμε μαζευτεί εδώ 10 άτομα για να πάρουμε αυτά τα σπρέι. Θα φάμε στο ένα μήνα. Κοίτα να δεις, φέρδο. Μιλάμε για πολύ πείνα. Οικονομίες. Έλα ρε μάλλον. Βλέπεις το ρύζι, έχει κυτρινήσει. Έχει από χθες τα μαζεύει. Βλέπεις. Σπυριάνο. Μαρσέλ. Ο Μαρσέλ. Μαρσέλο! Γίνα λίγο ρε. Για να πάει στα σπρέι δεν θα βάζεις ψωμί, έτσι. Χρήστος. Γαμάτο μαλάκα είναι. Ρε μα δεν έχω δει λίγο τον εαυτό. Εσύ έτσι ρε μάνα, πώς έχεις γίνει έτσι. Προσπάθησα να σπρίσω ρε μαλάκα, αλλά μάτια προσπάθεια δεν παίρνει όλο, δεν παίρνει. Ποιος έχεις εδώ Πιο χέρι. πολύ. Για το σηκώσει. Και μόνο μάρκας Μοντάνα. Άσε, δεν είναι για σένα. Άσε ρε μαλάκα. Ω, γαμάτα. Ωραία, δεν το πάει πακτά. Ο πήγε και το πρώτο μου. Χρήστο! Μαχέλο! Μαχέλ!
Τράβω τον αυτό σήμερα. Δυο μόνοι. Ο Χρήστος, κοίτα μπλούζα. Ντάβιντα. Ο Σόνης. Συσκέπτονται τώρα. Λοιπόν, τι μπορεί να κάνει ένας πατριώτης σε μια στιγμή πείνας και όταν το χτυπάει ο ήλιος στο κεφάλι. Δείτε. Ωραίο. Το κάτω μέρος δεν μου βγήκε λίγο καλά, δεν ξέρω γιατί. Έλα μωρέ, εντάξει. Όταν είχα φτάσει στο κάτω μέρος είχα 2 ώρες τον ήλιο και με χτυπούσε, καταλαβαίνετε τώρα, εντάξει, δεν επιλογούμε. Λοιπόν, η ώρα είναι 2-3 το μεσημέρι. Εδώ ακόμα ο Ρίτζης. Γίνα λίγο να σε δούμε ομοφόπεδο. Μαλάκα, με έχει πιάσει μια πείνα. Πάμε από το Δία μια βόλτα. Είναι ανοιχτό το Δία σήμερα. Να πάρουμε κανένα σαλάμι να φάμε. Αυτός είναι ένας πατρίδας. Yes. Δολοφονικό βλέμμα. Ο μαλάκα. Εντάξει παιδιά, εντάξει. Το παραχέσαμε.